Άρα ο ψηφιακός Δήμος είναι ένα εργαλείο τοπικής και περιφερειακής ενδυνάμωσης, θα το έλεγα, γιατί δυναμώνει το Δήμο σαν οργανισμό, αφού μπορεί να παίρνει καλύτερες αποφάσεις στηριγμένα σε δεδομένα, μπορεί να αξιοποιεί καλύτερα τους πόρους του, να προσφέρει καλύτερες υπηρεσίες και να παρακολουθεί και να σχεδιάζει καλύτερα τα έργα του. Δυναμώνει το δημότη ως χρήστη και ως παραγωγό επαγγελματία και δυναμώνει και την πόλη και την ευρύτερη περιοχή του Δήμου, γιατί άμα έχει σύγχρονες ψηφιακές υποδομές, διαδικτυακή παρουσία, προσελκύει επισκέπτες, δραστηριότητες, επιχειρήσεις και νέους. Χρειαζόμαστε νέους που θα γυρίσουν πίσω, που θα είναι μορφωμένοι, που θα έχουν δυνατότητες για να μπορούν να παίξουν ένα ρόλο. Πολλές φορές όμως η ηλεκτρονική διακυβέρνηση μπερδεύεται, ενώ δηλαδή όταν λέμε ηλεκτρονική διακυβέρνηση, που είναι ένα κομμάτι του ψηφιακού Δήμου, ουσιαστικά πρέπει να εννοούμε πόσο μπορεί να υποστηρίξουν οι τεχνολογίες, τις λειτουργίες, τις διαδικασίες και τις πρωτοβουλίες του Δήμου. Πολλές φορές την περιορίζουμε σε κάποιο site το υπάρχει, άντε να κατεβάσουμε και ορισμένες υπηρεσίες και άντε και να κάνουμε κάποια αποσπασματικά και ασύνδετα έργα. Νομίζω ότι η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, ο ψηφιακός Δήμος δεν είναι άθροισμα έστω και πολλών έργων, και 100 και 200 και 300 έργων πληροφορικής και επικοινωνιών, και το επαναλαμβάνω αυτό γιατί δυστυχώς αυτή η άποψη είχε περάσει ή έχει περάσει ακόμα σε πολλοί κόσμο στον τόπο μας. Επίσης, η ηλεκτρονική διακυβέρνηση και ο ψηφιακός Δήμος μπορεί να εξυπηρετήσει και ευρύτερους στόχους. Πρώτα απ' όλα τη διοικητική μεταρρύθμιση, που συγκεντρώνει δυνάμεις, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να ενισχύσει και την αποκεντρωμένη λειτουργία και τη διατήρηση της εγκύτητας των δημοτών με τοπική και περιφερειακή εξουσία. Την αποτελεσματική και αποδοτική αξιοποίηση των δημοσίων πόρων και του εξορθολογισμού των δαπάνων. Δυστυχώς η χώρα μας, ενώ είχε πολύ ψηλούς ρυθμούς μεγέθυνσης, είχε πολύ κακή επίδοση στην κατανάλωση πόρων. Παραδείγματος χάρη στο πόσο ενέργεια καταναλώνουμε ανά μονάδα προϊόντος. Παραδείγματος χάρη πόσες εκπομπές έχουμε στο περιβάλλον, δηλαδή άλλα άχρηστα πράγματα με μια έννοια, γιατί ουσιαστικά η διαδικασία της περιβαλλοντικής τεχνικής είναι να μπορέσεις να επαναξιοποιήσεις απόβλητα, απορρίμματα κτλ. Όπως επίσης και πολλούς πόρους που χρησιμοποίησαμε μεν αρκετούς από αυτούς, αλλά πολλές φορές με βαθμό απόδοσης πολύ μικρό. Και βεβαίως μπορεί να εξυπηρετήσει επίσης και ένα αίτημα που πάντα υπάρχει, ότι ο πολίτης πρέπει να βρίσκεται στο επίκεντρο. Πρέπει να εξυπηρετείται ταχύτερα, καλύτερα και πιο αποδοτικά, καθώς και αυτό που είπα, να δώσει αναπτυξιακές οθήσεις. Και εδώ είναι όλη αυτή η ιστορία της πράσινης οικονομίας της γνώσης. Πολλές φορές τη λέμε στα λόγια, αλλά στην πράξη λίγα πράγματα κάνουμε για να μπορέσει να προχωρήσει. 6 χώρους βλέπω που ο Δήμος μπορεί να γίνει ψηφιακός. Ο ένας είναι η εσωτερική του λειτουργία. Να δουλέψει καλύτερα, να γίνει η δουλειά του Δήμου καλύτερη και για τους ίδιους τους υπαλλήλους του Δήμου, αλλά πολύ καλύτερη από άποψη αποδοτικότητα και για τις δημοτικές αρχές. Να διασυνδεθεί και να επικοινωνήσει ο Δήμος με άλλους Δήμους. Ακούστηκε εδώ κατά κόρον ότι η συνεργασία σήμερα είναι πολύ βασική. Χρειαζόμαστε ένα κρίσιμο μέγεθος σε πολλά πράγματα, ακόμα και στην απορρόφηση πόρων. Άρα η διασύνδεση είναι σημαντική, όμως είναι σημαντική και για να ανταλλάξουμε εμπειρίες. Να μάθουμε πράγματα που κάναν κάποιοι άλλοι και μπορούμε εμείς να τα αντιγράψουμε ή να τα μιμηθούμε ή να τα ενσωματώσουμε στη λογική μας. Και ένα από τα σημαντικότερα ωφέλη της παρουσίας της Ελλάδος στον ευρωπαϊκό χώρο είναι ακριβώς ότι είναι ένα τεράστιο εργαστήρι που μπορούμε να μάθουμε σε μακρινά μέρη πράγματα που έχουν γίνει, πράγματα που κάναν άλλοι και μπορούσαμε να τα κάνουμε. Θυμάμαι πριν από 6-7 χρόνια είχε γίνει ένα συνέδριο που οργάνωσε η ΚΕΔΚΕ στο Ηράκλειο και είχαν έρθει κάποιοι συνάδελφοι και φίλοι από την Μπαρτσελώνα, από την Βαρκελόνη, και οι οποίοι δείξαν ένα πολύ απλό σύστημα πώς μπορεί να γίνεται διαχείριση των παραπώνων των πολιτών με μεγάλο αποτελεσματικό τρόπο. Ο κύριος Ταμίλος, ο οποίος αυτά είναι expert, αμέσως την επόμενη, ύστερα από μια εβδομάδα, ένα μήνα, έστειλε άνθρωπο στη Βαρκελόνη για να δει ακριβώς τι γίνεται με αυτό παρακολούθησαν πολλοί δήμαρχοι, παρακολούθησαν πάρα πολύ. Ένας έκανε τη σωστή κίνηση. Πήγε να δει και προσπαθεί τώρα, δεν ξέρω σε ποιο βαθμό έχει φτάσει, θα μας τα πει μετά, να αξιοποιήσει το ίδιο σύστημα σε ένα δήμο μικρότερο. Άρα, επομένως, το να μπορούμε να αξιοποιήσουμε μέσα από τη διασύνδεση και την επικοινωνία, τη σταθερή τακτική επικοινωνία, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Εξωτερική εξυπηρέτηση, όπως είπα, συστηματική και ενεργός εμπλοκή των δημοτών στις αποφάσεις, και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πολλές φορές μιλάμε πολύ για δημοκρατικές αποφάσεις, για διαβούλευση, για το ένα για το άλλο. Η διαβούλευση έχει μια οργάνωση, έχει στόχους, έχει χρόνο και εκεί μπορούν πραγματικά οι τεχνολογίες να βοηθήσουν πάρα πολύ. Και βεβαίως στη διεθνοποίηση του Δήμου και στην αναπτυξιακή όθηση που είπα προηγουμένως. Ωραία όλα αυτά, θέλουμε ένα ψηφιακό Δήμο. Από τι αποτελείται αυτός ο ψηφιακός Δήμος? Έχει 3 πυλώνες. Ο ένας είναι πληροφοριακά συστήματα, αλλά όχι γενικώς πληροφοριακά συστήματα. Πληροφοριακά συστήματα που λειτουργούν μεταξύ τους, επικοινωνούν. Δυστυχώς, πάρα πολλά πληροφοριακά συστήματα που υπάρχουν στη δημόσια διοίκηση στην Ελλάδα και στην αυτοδιοίκηση δεν επικοινωνούν μεταξύ τους. Άρα, πρακτικά είναι άχρηστα για να μπορέσουν να δώσουν αυτό που λέμε ηλεκτρονικές υπηρεσίες σε πραγματικό χρόνο στον πολίτη.
γιατί δεν μπορούν να συνδυάσουν στοιχεία, είναι απλώς είτε μια εφαρμογή για κάτι πολύ στατικό, είτε ουσιαστικά πάρα πολλά πράγματα από αυτά είναι άχρηστα, άρα η διαλειτουργικότητα είναι ένας κεντρικός στόχος. Το δεύτερο είναι δικτυακές υποδομές και κυρίως δίκτυα επόμενης γενιάς, δακτύλιο οπτικών ινών. Στην Αρκαδία νομίζω ότι υπάρχει στην Τρίπολη και στη Μεγαλόπολη από τα έργα που έγιναν των περιφερειακών δακτυλίων. Το θέμα είναι βεβαίως όλα αυτά να ενταχθούν και στο ευρύτερο σχέδιο για την οπτική ίνα στο σπίτι, που θεωρώ ότι είναι μια πολύ μεγάλη πρωτοβουλία που πρέπει να προχωρήσει όσο γίνεται περισσότερο. Και βεβαίως ανθρώπινο δυναμικό. Η τεχνολογία χωρίς ανθρώπους δεν κάνει τίποτα. Πολλές φορές χειροτερεύει τα πράγματα. Και αυτό το δείχνει και η διεθνής εμπειρία. Η Δανία, για παράδειγμα, που είναι μια χώρα που είναι καλός χρήστης τεχνολογίας. Αυτοί βάλανε ένα στόχο ότι θα γίνουμε οι καλύτεροι χρήστες τεχνολογίας. Όχι η παραγωγή της τεχνολογίας, παρόλο που η χρήση και η παραγωγή είναι αρκετά κοντά. Οι καλύτεροι χρήστες. Και το πετύχαν. Ύστερα από 10 χρόνια είναι στις όλες τις κατατάξεις από τους πιο σημαντικούς χρήστες. Αυτοί λοιπόν κάναν κάποιες αναλύσεις γυρίζοντας προς τα πίσω και είδαν ότι όταν άρχισαν να εφαρμόζουν πληροφοριακά συστήματα, η παραγωγικότητα της έπεσε και η αποτελεσματικότητά τους. Γιατί οι άνθρωποι δεν είχαν συνδυαστεί με δράσεις για την επιμόρφωση και την εξοικείωση του ανθρώπινου δυναμικού, με αποτέλεσμα τα πράγματα να γίνονται χειρότερα. Μόλις διαπίστωσαν αυτό το πράγμα και άρχισαν να κάνουν δράσεις, από εξειδικευμένες δράσεις μέχρι δράσεις γενικής εξοικείωσης του πληθυσμού πάνω στην αξιοποίηση αυτών των συστημάτων, αμέσως άλλαξε η πορεία και άρχισε να βελτιώνεται. Άρα υπάρχει ένα θέμα διαχείρισης και ανάπτυξης του ανθρώπινου δυναμικού, ευαισθητοποίηση των ερετών. Έχουν γίνει κάποιες κινήσεις και από την ΚΕΔ τα προηγούμενα χρόνια. Επιμόρφωση του υφιστάμενου προσωπικού, προσέλκυση νέων ανθρώπων. Η πληροφορική και οι επικοινωνίες είναι και θέμα ηλικίας. Μαθαίνουμε από τους μικρότερους και δεν πρέπει να φοβόμαστε να μάθουμε από τους νεότερους. Τα ξέρουν καλύτερα, είναι πιο εξοικειωμένοι, μπορούν να βοηθήσουν πρώτα απ' όλα το Δήμο και πολλές φορές και σε θελοντική βάση. Χρειάζονται ανθρώπινα δίκτυα για να μπορέσουν η πείρα αυτή που υπάρχει στον αέρα ή στα κεφάλια διαφόρων ανθρώπων να κωδικοποιηθεί και να χρησιμοποιηθεί, και βεβαίως συνεργασίες και εξοικείωση των δημοτών, διότι χωρίς πολλούς χρήστες τα δίκτυα δεν έχουν νόημα. Το δίκτυο αποκτά αξία. Αν σκεφτείτε ένα δίκτυο με ένα χρήστη, δεν θα έχει καμία αξία. Όσοι περισσότεροι εμπλέκονται, τόσο περισσότερο αποκτούν σημασία. Άρα τονίζω, τα δίκτυα και οι επενδύσεις και τα έργα είναι αναγκαίες, όχι όμως επαρκείς προϋποθέσεις, και οι εφαρμογές από μόνοι τους δεν οδηγούν στην επιτυχία. Θα προσπαθήσω να κωδικοποιήσω όσο πιο σύντομα μπορώ αυτές τις αναγκαίες προϋποθέσεις. Το πρώτο για μένα είναι οι άνθρωποι, και όλα ξεκινάνε από το Δήμαρχο. Ο Δήμαρχος πρέπει να κάνει την υπόθεση του ψηφιακού Δήμου βασική προτεραιότητα στην καθημερινή του ατζέντα. Όπως σκέπτεται τους δρόμους, όπως σκέπτεται τα συμβατικά έργα, όπως σκέπτεται διάφορα προβλήματα, τα σκουπίδια κτλ., θα πρέπει να σκέπτεται και αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, πώς οι τεχνολογίες θα μου βοηθήσουν ώστε αυτά τα πράγματα να τα κάνω καλύτερα και να είναι καθημερινά στην ατζέντα. Δεύτερον, θα πρέπει να υπάρχει υποψήφιος αντιδήμαρχος ο οποίος ασχολείται με αυτά τα θέματα, να αξιοποιηθεί το εφιστάμενο προσωπικό με συνεχή επιμόρφωση, αλλά και να αξιοποιηθούν και δυνάμεις άλλες που μπορεί να υπάρχουν στην τοπική κοινωνία, και πολλές από αυτές σας βεβαιώνω. Ξέρω πάρα πολλούς ψηφιακούς εθελοντές, νέα παιδιά που έχουν διάθεση να βοηθήσουν, και μάλιστα εθελοντικά. Αυτό είναι μια τεράστια δύναμη σε μια περίοδο μεγάλης δυσκολίας και μεγάλης πίεσης. Επίσης, αυτό που έχει σημασία είναι ότι όλες οι δουλειές πρέπει να γίνονται στον υπολογιστή, ώστε να μπορούμε να έχουμε αυτό που λέμε ψηφιοποίηση στην πηγή. Διότι δεν μπορούμε κάθε τόσο να χρηματοδοτούμε προγράμματα για αναδρομικά να ψηφιοποιήσουμε υλικό. Αν δεν έχουμε όμως ψηφιακό υλικό, δεν μπορούμε να φτιάξουμε υπηρεσίες σε πραγματικό χρόνο. Άρα χρειάζεται παντού όλοι κατελάχιστον να κάνουν μια τέτοια δουλειά. Και όπως επίσης και προγράμματα μαζικής εξοικείωσης των δημοτών και των πολιτών. Για τις δομές είπαμε μονάδα ή διεύθυνση ανάλογα με το μέγεθος του Δήμου, λέχθηκε και στις προηγούμενες εισηγήσεις. Αυτό που προσπαθούμε τώρα να κάνουμε στην ΚΕΔ, και τελειώνοντας θα σας δώσω και κάποιες ηλεκτρονικές διευθύνσεις, να φτιαχτούν συνεργασίες ανθρώπων της πληροφορικής κατά θεματικές ειδικότητες που δουλεύουν στους διάφορους Δήμους για ανταλλαγή ενημέρωσης, πληροφορίας και μετάδοση γνώσης, η οποία παράγεται. Η γνώση στην πληροφορική δεν είναι μόνο αυτή η οποία είναι, πώς το λένε, πατενταρισμένη. Κάθε άλλο. Ένα μεγάλο κομμάτι γνώσης είναι αυτή που είναι διάχυτη, προκύπτει από τη χρήση και την ξέρουν πολλές φορές οι άνθρωποι χωρίς πολλές φορές να μπορούν να τη μεταδώσουν. Και βεβαίως κάτι μια που είναι και εδώ και ο Περιφερειάρχης, έχει πέσει μια ιδέα από παλιότερα ότι θα πρέπει σε κάθε περιφέρεια να υπάρχει ένα, όπως λέγεται, κέντρο μετασχηματισμού λειτουργιών και διαδικασιών με την αξιοποίηση των τεχνολογιών, που θα μπορεί να μαζεύει τη γνώση και να υποστηρίζει τους Δήμους της περιφέρειας για την εφαρμογή και την αξιοποίηση της πληροφορικής.
Ωραία, πολύ ωραία. Ακόμα καλύτερα, άρα προχωρούμε γρηγορότερα. Για τις λειτουργικές προϋποθέσεις ανέφερα τη διαλειτουργικότητα. Η διαλειτουργικότητα δεν είναι νομοθετική. Είχε ψηφιστεί και παλιότερα ένας νόμος. Δεν αρκεί ο νόμος, πρέπει να είναι τεχνολογική. Αυτό ίσως είναι ευκολότερο. Πρέπει να είναι αυτό που λέμε επιχειρησιακή, δηλαδή να ξέρει ποιος είναι υπεύθυνος για ποια στοιχεία και πώς τα συνδυάζει με κάποιους άλλους. Και πρέπει να είναι σημασιολογική. Τα δεδομένα πρέπει να περνάνε με τον ίδιο τρόπο σε όλα τα αρχεία, τα αντίστοιχα αρχεία, σε όλη την επικράτεια για να μπορούν να συνδυαστούν. Τυποποίηση κτλ. Θέλω τώρα να σταθώ για ένα λεπτό σε ένα πιλωτικό έργο της ΚΕΡΚΕ, το οποίο, ναι, όσο μπορώ, απλώς γι' αυτό θέλω να πω κάτι γιατί μπορεί να ενδιαφέρει και, το οποίο έχει ονομαστεί ELGAF, Local Government κτλ. Framework, το Application Framework, το οποίο αυτή τη στιγμή έχει ολοκληρωθεί η πιλωτική του εφαρμογή στο Δήμο της Λάρισσας, η πιλωτική του όμως, μπορεί γρήγορα να προχωρήσει και να περάσει και στους άλλους Δήμους και να δίνει επίπεδα, εδώ είναι τα διάφορα επίπεδα ηλεκτρονικών υπηρεσιών, από το 4 και το 5, δηλαδή να μπορεί να γίνονται και συναλλαγές και μπορούν να εξυπηρετούνται και εξατομικευμένα οι πολίτες. Δηλαδή να τους προειδοποιεί τους πολίτες ότι ξέρεις, έχεις αυτό το λογαριασμό να πληρώσεις που δεν το πλήρωσες ή έχεις αυτή τη δυνατότητα που δεν την αξιοποίησες. Άρα τι είναι το ELGAF? Είναι μια κεντρική διαδικτυακή πλατφόρμα που δίνει τη δυνατότητα στην αυτοματοποίηση. Η λέξη αυτοματοποίηση πρέπει να την κρατήσουμε. Αν δεν αυτοματοποιήσουμε τις λειτουργίες και μετά τις ψηφιοποιήσουμε, δεν κάνουμε τίποτα. Διότι όπως λένε ο υπολογιστής, σκουπίδια του βάζει, σκουπίδια βγάζει. Άρα χρειάζεται πρώτα απ' όλα να γίνει αυτή η διαδικασία, να παραμετροποιηθεί αυτό το πράγμα. Έχει γίνει, όπως είπα, αυτή τη στιγμή το πιλωτικό μέρος και θα παρέχει μια σειρά από αυτές τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες και έχει τη βασική φιλοσοφία είναι ότι δεν χρειάζεται μια εφαρμογή να την αγοράζουν 300 δήμοι 300 φορές. Μία φορά αγοράζεται και μετά επεκτείνεται και διαδίδεται και στους υπόλοιπους. Οι προϋποθέσεις για να αξιοποιήσει από ένα Δήμο είναι ότι να μπορέσει να συνδεθεί με ένα ελάχιστο κόμβο που από ό,τι ξέρουμε σύντομα θα εγκατασταθεί στο Δήμο σε συνεννόηση με την ΚΕΡΚΕ και επίσης κάποιο ενδιάμεσο λογισμικό να εκπαιδεύσει τους εργαζόμενους και να ενημερώσει τις επιχειρήσεις του Δήμου και τους πολίτες. Αυτό το έργο από ό,τι ξέρω θα συνεχιστεί η ολοκλήρωσή του μέσα στον χρόνο, οπότε θα μπορούν μετά οι Δήμοι να είναι διαθέσιμος για τους Δήμους. Δεν θα θέλω μόνο να τελειώσω με ένα σημείο το οποίο θεωρώ σημαντικό, είναι οι πρωτοβουλίες που έχει πάρει η ΚΕΡΚΕ και με αυτό θα κλείσω. Καταρχήν η ΚΕΡΚΕ αυτή τη στιγμή προχωράει σε δύο μεγάλες έρευνες που έχουν σημασία γιατί θα μας δώσουν πληροφόρηση για να μπορέσει να σχεδιαστεί καλύτερα η στρατηγική των Δήμων για τον ψηφιακό Δήμο. Ο Δήμος Νοτίου Κοινωνίας έχει ήδη απαντήσει σε αυτή την έρευνα. Έχουν απαντήσει περίπου 88 από τους 325 Δήμοι μέχρι στιγμής και θα βοηθήσει πάρα πολύ για να χαραχτεί μια στρατηγική. Γι' αυτό και όποιους άλλους ξέρετε τους εμψυχώνουμε και εμείς για να μπορέσουν να απαντήσουν, γιατί θα δώσει πολύτιμο υλικό στην ΚΕΡΚΕ. Όπως επίσης και μια έρευνα που θα ξεκινήσει σύντομα για τους χρήστες, τι υπηρεσίες θέλουν ως χρήστες είτε δημότες ή επιχειρήσεις από το Δήμο. Το δεύτερο είναι αυτά που είπα για τα θεματικά δίκτυα που θα καταλήξει και σε κάποιο φόρουμ για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση στους Δήμους. Έχω και διάφορες υπηρεσίες που μπορεί να γραφτεί κανείς, διάφορα διευθύνσεις ηλεκτρονικές που μπορεί να γραφτεί κανείς. Υπάρχει η ψηφιακή εκπαιδευτική βιβλιοθήκη που έγινε από δουλειά που είχε γίνει από την ΠΕΤΑ, από το ΙΤΑ και νομίζω και από την ΕΕΤΑ, η οποία έχει σε διάφορα θέματα αξιοποίηση των τεχνολογιών υλικό εκπαιδευτικό που μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι Δήμοι. Οι πρωτοβουλίες για τη διαχείριση των 75 οπτικών δακτυλίων που αυτή τη στιγμή υπάρχουν σε 75 Δήμους της χώρας και πώς αυτές θα ενταχθούν στο μεγάλο έργο που είπαμε της οπτικής σύνας στο σπίτι και βεβαίως αυτή τη στιγμή τα 4 περιφερειακά σχήματα τα οποία υπάρχουν Κεντρικής Ελλάδος, Νοτιοδυτικής Ελλάδος, Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και νησιών μπορούν να βοηθήσουν στη διαχείριση αυτών των οπτικών ινών που είναι, να συνδεθούν με το σύζευξη, με το σχολικό δίκτυο ή με άλλα δίκτυα και να αποτελέσουν ένα πρόπλασμα, γιατί αυτά οι οπτικοί δακτύλοι συνδέουν όλα τα δημόσια κτίρια σε μια πόλη, να μπορέσουν για το μεγάλο έργο της οπτικής σύνας στο σπίτι, που κατά τη γνώμη μου ίσως είναι το μεγαλύτερο αναπτυξιακό έργο των επόμενων χρόνων και γι' αυτό κατά τη γνώμη μου πρέπει να προχωρήσει άμεσα. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και θα επανέλθουμε στη συζήτηση.